Συζητούμε σήμερα το σχέδιο νόμου του Υπουργείου Κλιματικής Κρίσης και Πολιτικής Προστασίας με τίτλο που ξεκινάει με τις λέξεις «ενεργή μάχη». Δύο δυνατές λέξεις που παραπέμπουν σε αποφασιστικότητα, σε ρήξη με τις παθογένειες, σε πραγματική θωράκιση της χώρας απέναντι σε δασικές πυρκαγιές, σε πλημμύρες, σε τεχνολογικές και ανθρωπογενείς καταστροφές. Το ερώτημα είναι απλό. Πρόκειται πράγματι για ενεργή μάχη ή για μια ακόμη αποσπασματική αναμόρφωση που θα προσθεθεί στην ήδη χαοτική πολυνομία της πολιτικής προστασίας? Το νομοσχέδιο αποτελεί στην ουσία εκτεταμένη τροποποίηση του νόμου 4662 του 20, τον οποίο διαφημίσατε στην κυβέρνηση σαν τη μεγάλη μεταρρύθμιση της πολιτικής προστασίας και ο οποίος μέχρι τώρα, λόγω προφανούς ανεπάρκειάς του, έχει τροποποιηθεί ξανά και ξανά και ξανά. Τροποποιείται κάθε φορά που έχουμε ανασχηματισμό και αλλάζει ο Υπουργός, καμιά φορά και ενδιάμεσα. Τι απέδειξε λοιπόν η πράξη από την εφαρμογή των προηγούμενων νόμων? Αλληλοεπικάλυψη αρμοδιοτήτων. Κανένας δεν είναι αρμόδιος και πραγματικά υπεύθυνος και υπόλογος. Έχουμε συνεχώς αναδιατάξεις μιας πληθώρας συντονιστικών οργάνων και επιτροπών, αλλά από την άλλη μεριά οι υπηρεσίες παρέμειναν υποστελεχωμένες. Το προσωπικό του πυροσβεστικού σώματος επιβαρύνθηκε χωρίς επαρκή αριθμό ανδρών. Πάνω από το 50-60% των εξουσιοδοτικών διατάξεων δεν ενεργοποιήθηκαν ποτέ και κανονιστικές πράξεις δεν εκδόθηκαν. Είναι πραγματικά λυπηρό ότι αν ερχόμουν σήμερα εδώ και από αυτό το βήμα, αντί άλλης ομιλίας, διάβαζα από τα πρακτικά της Βουλής αυτά που είχα πει από αυτό ακριβώς το βήμα στις 8 Δεκεμβρίου του 2023, εν ώψη τότε της ψήφισης του νόμου 5075 του 23 για αναδιάρθρωση πολιτικής προστασίας και αεροδιακομιδές. Αν λοιπόν διάβαζα την ομιλία μου από τα πρακτικά, σχεδόν δεν θα χρειαζόταν να κάνω κάτι άλλο. Είμαστε πάλι στο ίδιο σημείο, σημειωτών. Και είπα τότε επιλέξει. Αυτός ο νόμος δεν θα λειτουργήσει. Είναι βαρύς και δύσκαμπτος. Σε 2 χρόνια θα αναγκαστείτε να ξανανομοθετήσετε. Έπεσα έξω κατά 2 μήνες. Νομοθετείτε σε 2 χρόνια και 2 μήνες. Κατά τα άλλα, δυστυχώς για την πολιτική προστασία και τη χώρα, δικαιώθηκα. Και σας βεβαιώνω, δεν χαίρομαι καθόλου γι' αυτό. Αυτό που συμβαίνει με εσάς στην κυβέρνηση είναι απίστευτο. Δεν ακούτε κανένα. Υπάρχουν τόσες πολλές προτάσεις από την αντιπολίτευση. Κάποιες είναι πραγματικά αξιόλογες. Θα έπρεπε να τις προσέξετε και γιατί όχι να τις υιοθετήσετε. Κύριε Υπουργέ, πριν από περισσότερο από 1 χρόνο σας παρέδωσα 2 φορές μία τροπολογία με την οποία έκανα κάποιες προτάσεις για τον καθαρισμό των αδόμητων εκτός σχεδίου οικοπαίδων που βρίσκονταν μέσα σε οικιστικές πυκνώσεις και για τα οποία δεν προβλεπόταν καθαρισμός και τα οποία λειτουργούν, έχει αποδειχθεί, σαν αναμεταδότες κάθε καλοκαίρι ή σχεδόν κάθε καλοκαίρι. Μου είπατε ότι τη βρήκατε λογική και ότι οι νομικοί στους οποίους την παραδώσατε στο Υπουργείο τη δεύτερη φορά τη βρήκαν τεκμηριωμένη και πλήρη. Μου είπατε ότι σε κάποια μελλοντική νομοθέτηση θα συμπεριληφθεί. Δεν τη βλέπω πάλι σήμερα. Αν παρέπεσε και εξακολουθείτε να πιστεύετε ότι είναι σοβαρή, σας παρακαλώ να την περιλάβετε σε μελλοντική νομοθέτηση ή κάπου σε ένα άλλο νομοθέτημα, μήπως τυχόν και προλάβουμε και τη φετινή σεζόν. Σήμερα επιλέγετε πάλι τη μέθοδο της αποσπασματικής τροποποίησης αντί της κωδικοποίησης και του εξορθολογισμού. Το αποτέλεσμα είναι προσθήκες υποάρθρων 7β, 7γ, 7δ, 9α κλπ. Εκτεταμένες εξουσιοδοτικές διατάξεις. Η πολυνομία εντείνεται, η αλληλοεπικάλυψη αρμοδιοτήτων που είπαμε διαχέεται. Τι θα έχουμε από εδώ και πέρα? Θα έχουμε διεύρυνση και επίταση της διοικητικής σύγχυσης.
Στο άρθρο 6 συστήνεται Μητρό Επικουρικών Δυνάμεων. Η ιδέα είναι καταρχάς θετική. Καταγραφή ιδιωτών, αγροτών, επιχειρήσεων που μπορούν να συνδράμουν επιχειρησιακά. Όμως, μετακυλείται πλήρως η αστική και ποινική ευθύνη στους ιδιώτες, ακόμη και όταν ενεργούν κατόπιν εντολής δημόσιας αρχής. Επιπλέον, η έλλειψη ρητής πρόβλεψης περιορισμού της ευθύνης σε περίπτωση τήρησης εντολών δημιουργεί αντικίνητρα συμμετοχής. Όταν ένας ιδιώτης ενεργεί κατόπιν εντολής διοικητή, εντάσσεται λειτουργικά στο επιχειρησιακό σχέδιο, δεν έχει το συνολικό επιχειρησιακό έλεγχο, η πλήρης μετακύληση αστικής και ποινικής ευθύνης στον ίδιο έρχεται σε αντίφαση με βασικές αρχές του διοικητικού δικαίου περί ευθύνης του δημοσίου κατά την άσκηση δημόσιας εξουσίας, διότι εδώ στην ουσία υποκαθιστούν αυτοί οι εθελοντές την δημόσια εξουσία. Ποιος αγρότης θα θέσει το τρακτέρ του και τη ζωή του σε κίνδυνο αν γνωρίζει ότι θα φέρει ο ίδιος το βάρος κάθε αστικής και ποινικής συνέπειας? Την ίδια στιγμή κάποιες επιτροπές του ίδιου νομοθετικού πλαισίου απολαμβάνουν ακαταδίωκτο. Αν θέλουμε εθελοντισμό, πρέπει να παρέχουμε προστασία στους εθελοντές, όχι μετακύληση ευθύνης. Στο άρθρο 8 συστήνεται Επιτροπή Επιστημονικής Αξιολόγησης ιδιαίτερα μεγάλων πυρκαγιών και ορίζεται ως πρόεδρος συνταξιούχος δικαστικός λειτουργός. Εδώ, κύριε Υπουργέ, συγχέεται η επιστημονική αξιολόγηση με το νομικό έλεγχο, διότι η διερεύνηση και αξιολόγηση συστημικών κινδύνων, η ανάλυση συμπεριφοράς πυρκαγιών, η πυρική οικολογία, η διαχείριση καύσιμης ύλης είναι αντικείμενα επιστημονικά, όχι νομικά. Η διεθνής πρακτική προβλέπει να είναι επικεφαλής επιστήμονας εγνωσμένου κύρους. Αν θέλουμε πραγματική άντληση επιχειρησιακών διδαγμάτων, πρέπει να θεμελιώσουμε αυτές τις επιτροπές σε ισχυρή επιστημονική ηγεσία. Στο άρθρο 11 εισάγεται δεκαετές στρατηγικό σχέδιο ολοκληρωμένης διαχείρισης δασικών πυρκαγιών, χωρίς όμως διατομεακή συνοχή. Πέρα από τα υπόλοιπα, γιατί δεν έχω χρόνο, δεν υπάρχει καμία σοβαρή αναφορά στην ανασυγκρότηση δασικών υπηρεσιών. Είναι πραγματικά πρόβλημα που τα δάση, οι δασικές υπηρεσίες υπάγονται σε άλλο Υπουργείο, η πολιτική προστασία είναι άλλο Υπουργείο και σε άλλο Υπουργείο είναι η πυροσβεστική υπηρεσία που κυρίως σβήνει τις φωτιές στα δάση μας. Ποιος θα διαχειριστεί τα δάση? Ποιος θα επιβλέψει καθαρισμούς, δασικούς δρόμους, δεξαμενές πυρόσβεσης? Η φωτιά του Εύρου του 23, η μεγαλύτερη στην ιστορία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ανέδειξε τη συσσόρευση καύσιμης ύλης και την εγκατάλειψη της υπαίθρου. Έχετε απαγορέψει την ελεύθερη βόσκηση. Χωρίς πολιτική για την κτηνοτροφία, τη βόσκηση, τη διαχείριση καυσίμων, καμία ενεργή μάχη δεν κερδίζεται. Και κλείνοντας, ένα θέμα που καίει και το αναδεικνύουμε συνέχεια στην αντιπολίτευση, σε ότα μη ακουόντων. Έχουμε δήμους με αυξημένες ευθύνες και χωρίς μέσα. Όμως η εμπειρία από τους προηγούμενους δικούς σας νόμους απέδειξε ότι χωρίς προσλήψεις, ειδικά προσόντα, θεσμοθετημένο αμετάθετο και σταθερή χρηματοδότηση, οι διατάξεις μένουν ανεφάρμοστες. Αυτό δεν είναι αποκέντρωση, είναι απλά μεταφορά ευθύνης που δεν πρόκειται να αποδώσει.